Μερικές φορές γέροντα, μιλάω άσχημα στους μεγαλύτερους. Καταλαβαίνω ότι σφάλω και το εξομολογούμε. Αυτό το καταλαβαίνεις και το εξομολογείσαι. Σιγά σιγά θα συγχαθείς τον εαυτό σου με την καλή έννοια. Θα ταπεινωθείς και τότε θα έρθει η χάρη του Θεού και θα φύγει αυτή η κακή συνήθεια. Γέροντα, καμιά φορά λέω αστεία και πειράζω τις αδελφές από αγάπη, αλλά φοβάμαι την παρησία. Εσύ είσαι μικρή, δεν κάνει. Συνήθως σε μια οικογένεια οι μεγάλοι πειράζουν και παίζουν τους μικρούς, και όχι οι μικροί τους μεγάλους. Έτσι χαίρονται και οι μικροί, χαίρονται και οι μεγάλοι. Δεν ταιριάζει ένας μικρός να πειράζει τον παππού ή τη γιαγιά. Φαντάζεσαι να πηγαίνει το παιδάκι στα καλά καθούμενα, να γαργαλεύει τον πατέρα του στο λαιμό. Αλλά όταν ο μεγάλος τσιγκλάει το μικρό και ο μικρός χαίρεται και κινείται με μια καλή άνεση. Έτσι γίνεται ο μεγάλος μικρός και χαίρονται και οι δύο. Γέροντα, όταν πω τη γνώμη μου σε ένα μεγαλύτερο για κάτι που μου λέει ο λογισμός μου ότι δεν είναι σωστό, πρέπει τότε να συμφωνήσω? Όχι, να μην συμφωνείς στο κακό. Να λες το σωστό, αλλά με καλό τρόπο. Μήπως να το κάνουμε έτσι? Σαν λογισμό σου το λέω. Ή να λες, έχω αυτό το λογισμό. Τότε γίνεσαι μαγνήτης και έλκεις τη χάρη του Θεού. Είναι μερικοί που από συνήθεια και όχι από πρόθεση να πούν τη γνώμη τους, μιλούν με παρησία. Πάντως, όπως και να είναι, χρειάζεται σεβασμό στο μεγαλύτερο. Αλλά και ο μεγάλος τον θέλει κατά κάποιο τρόπο το σεβασμό. Και αν έχει και λατώματα, έχει όμως και τα καλά του. Έχει μία πείρα κτλ. Εσύ όταν σε ρωτούν, πες το λογισμό σου ταπεινά και με σεβασμό, χωρίς να πιστεύεις μέσα σου ότι είναι έτσι όπως το λες. Γιατί ο άλλος μπορεί να ξέρει κάτι άλλο που εσύ δεν το ξέρεις ή δεν το έχεις σκεφτεί ακόμη. Όταν κανείς είναι μικρός, τότε αν λόγου χάρη ακούσει μια συζήτηση για ένα θέμα και σκεφτεί κάτι που νομίζει ότι είναι πιο σωστό, αν πρόκειται για συνομήλικο, πρέπει να πει: μου πέρασε ο λογισμός. Αν πρόκειται για μεγαλύτερο στην ηλικία, πρέπει να πει: μου πέρασε ένας βλάσιμος λογισμός. Και το σωστό να έχει να πει κανείς είναι ανέδεια αν δεν έχει αρμοδιότητα. Όταν λέτε μεγαλύτερο, εννοείται στα χρόνια ή στην πνευματική ζωή. Κυρίως στα χρόνια. Γιατί βλέπεις και ένας που είναι σε προχωρημένη πνευματική κατάσταση σέβεται ένα μεγαλύτερό του. Είναι φυσιολογικό, γέροντα, να σέβεται κανείς περισσότερο ένα μικρότερο και πιο προοδευμένο πνευματικά από ένα μεγαλύτερο και λιγότερο προοδευμένο? Όχι, δεν είναι σωστή τοποθέτηση αυτή. Ό,τι και αν είναι ο μεγάλος, πρέπει να το σεβαστείς για την ηλικία. Τον μεγαλύτερο θα το σεβαστείς για την ηλικία και το μικρότερο για την ευλάβεια. Όταν υπάρχει σεβασμός, ο μικρός σέβεται το μεγάλο και ο μεγάλος το μικρό. Μέσα στο σεβασμό είναι η αγάπη. Ο Απόστολος Παύλος λέει: των φόρων των φόρων, την τιμήν την τιμήν. Αν κάνουν παρατήρηση μικροί στους μεγάλους, είναι κακό. Αυτό είναι το τυπικό της γενιάς αυτής. Αλλά η Γραφή λέει: έλεξον τον αδελφόν σου. Δεν λέει έλεξον τον πατέρα σου. Οι σημερινοί νέοι έχουν λόγο και έχουν το αντάρτικο, δίχως να το καταλαβαίνουν. Τη θεωρούν φυσιολογική αυτή τη συμπεριφορά. Μιλούν με ανέδεια και σου λένε: το είπα απλά. Έχουν επηρεαστεί από αυτό το πνεύμα του κόσμου, το αλήτικο, που δεν σέβεται τίποτε. Δεν υπάρχει σεβασμός στη συμπεριφορά του μικρού προς το μεγάλο και δεν το καταλαβαίνουν πόσο κακό είναι αυτό. Όταν ο μικρός λέει κατεστημένο το σεβασμό στο μεγάλο για να έχει δίθεν προσωπικότητα, τι περιμένεις? Χρειάζεται πολύ προσοχή. Το κοσμικό πνεύμα, το σύγχρονο, λέει: μην ακούτε τους γονείς, τους δασκάλους κτλ. Γι' αυτό τα μικρότερα παιδιά γίνονται χειρότερα τώρα. Μεγαλύτερη ζημιά παθαίνουν ιδίως εκείνα τα παιδιά που οι γονείς τους δεν καταλαβαίνουν τι κακό τους κάνουν με το να τα θαυμάζουν και να τα θεωρούν σπουδαία όταν μιλούν με ανέδεια. Είχαν έρθει στο καλύβι δύο ξαδελφάκια, 8-9 χρονών με τον πατέρα τους. Το πήρα το ένα δεξιά, το άλλο αριστερά. Ήταν εκεί και ένας γνωστός μου ζωγράφος, πολύ καλό παιδί και καλλιτέχνης. Σε ένα λεπτό τάκ-τάκ τον ζωγραφίζει τον άλλον. Διονύση, του λέω, ζωγράφισε τα παιδιά έτσι όπως καθόμαστε μαζί. Για να δούμε, λέει, αν τα καταφέρω, γιατί κουνιούνται. Έβγαλε μια κόλλα και άρχισε να τα ζωγραφίζει. Πετιέται το ένα και λέει: για να δούμε, βρεβλάκα, τι θα φτιάξεις. Και να είναι κόσμος μπροστά. Ο νέος δεν ταράχτηκε καθόλου. Αυτά είναι τα σημερινά παιδιά, πάτερ, μου λέει και συνέχισε να ζωγραφίζει. Εμένα μου ανέβηκε το αίμα στο κεφάλι. Και ο πατέρας του σαν να μην συνέβαινε τίποτε. Να λένε έτσι σε άνθρωπο 30 χρονών και ο άνθρωπος να κάθεται και να ζωγραφίζει. Ανέδεια, ασέβεια και πόσα άλλα. Φοβερό. Άντε τώρα κάποιο από αυτά τα παιδιά να θελήσει να γίνει καλόγερος. Πόση δουλειά χρειάζεται για να γίνει αυτό το παιδί σωστός μοναχός? Όταν οι μανάδες δεν τα προσεύχουν, καταστρέφονται τα παιδιά. Όλη η βάση είναι οι μανάδες. Στη Ρωσία, αν άλλαξε κάτι, είναι γιατί οι μανάδες κρυφά κράτησαν την πίστη, την ευλάβεια και βοήθησαν τα παιδιά. Ευτυχώς που υπάρχει και λίγο προζήμιο από χριστιανικές οικογένειες.
αλλιώς θα ήμασταν χαμένοι. Αν αυτά τα παιδάκια, γέροντα, που μεγαλώνουν έτσι, θελήσουν αργότερα να αλλάξουν ή να γίνουν μοναχοί, μπορούν. Αν πιστέψουν ότι δεν είναι καλό αυτό που έκαναν, θα τα βοηθήσει ο Χριστός. Δηλαδή, αν μπει η καλή ανησυχία στον άνθρωπο, έληξε. Αλλά όταν νομίζουν ότι έχουν δίκιο και λένε για τον ηγούμενο ή την ηγουμένη, τι δικτάκτορα έχουμε εδώ, πού ακούστηκε αυτό στην εποχή μας, πώς να διορθωθούν, τότε θα υπάρχει πρόβλημα. Φτάνουν μερικά καλογέρια σε σημείο να μου λένε τέτοιες χαζομάρες. Σιγά σιγά χάνεται τελείως ο σεβασμός. Έρχονται στο καλύβι δύο νέα παιδιά και τα περισσότερα κάθονται με το ένα πόδι πάνω στο άλλο. Και οι γέροι δεν έχουν που να καθίσουν. Αλλά ενώ βλέπουν ότι τα κούτσουρα είναι πιο πέρα, βαριούνται να πάνε δύο βήματα να τα μεταφέρουν. Πρέπει εγώ να πάω να τα φέρω. Και ενώ με βλέπουν που τα κουβαλάω, δεν έρχονται να τα πάρουν. Μέχρι και νερό που θέλουν να πιούν, δεν πηγαίνουν μόνα τους να πάρουν. Πρέπει εγώ να τους φέρω και δεύτερο κύπελο. Αλήθεια μου κάνει εντύπωση. Κοντζάν παλικάρια. Έρχονται παρέα 30 άτομα. Με βλέπουν να φέρουν μια κάσα λουκούμια και ένα μπετόνι νερό. Να κουβαλώ και τα κύπελα για να τους βολέψω, να κουτσένω και να μην κουνιούνται. Και να μην σηκώνεται κανείς να βοηθήσει. Και να βλέπεις να σηκώνεται να βοηθήσει ένας ταξίαρχος που έχει μπαριτοκαπνιστεί. Νομίζουν ότι όπως πάνε σε ένα εστιατόριο ή σε ένα ξενοδοχείο και πάει τον γκαρσόν να τους πάρει παραγγελία, έτσι και στο καλύβι θα έρθει τον γκαρσόν. 5-6 φορές έχω κάνει το εξής. Κάνω τον κόπο, φέρνω το νερό και το χύνω μπροστά τους. Εγώ να σας φέρω το νερό, παλικάρια, τους λέω, αλλά δεν σας βοηθάει αυτό. Στα αστικά αυτοκίνητα βλέπεις μικρά παιδιά να κάθονται και οι γέροι να στέκονται όρθιοι. Νέοι να κάθονται με το ένα πόδι πάνω στο άλλο και οι μεγάλοι να σηκώνονται για να δώσουν τη θέση τους σε ένα γέρο. Οι νέοι δεν τη δίνουν. Την πλήρωσα, λένε, τη θέση και κάθονται χωρίς να υπολογίζουν κανέναν. Παλιότερα τι πνεύμα υπήρχε. Οι γυναίκες κάθονταν στα σοκάκια δεξιά και αριστερά και όταν περνούσε ο παπάς ή ένας ηλικιωμένος, σηκώνονταν. Και αυτό μάθαν και στα παιδιά τους. Πόσες φορές αγανάκτω να είναι ηλικιωμένοι σοβαροί άνθρωποι και με αξιώματα και να βλέπεις κάτι παιδιά με μία ανέδεια να διακόπτουν τη συζήτηση, να λένε χαζομάρες και να το θεωρούν κατόρθωμα. Τους κάνουν άημα να σταματήσουν, αλλά τίποτε. Πρέπει να τα κάνεις ρεζίλ για να σταματήσουν, αλλιώς δεν γίνεται. Σε κανένα πατερικό δεν γράφει να μιλούν έτσι οι νέοι. Το γεροντικό λέει, είπε γέρον, δεν λέει ποτέ είπε νέος. Παλιά οι μικροί δεν μιλούσαν μπροστά στους μεγάλους και χαίρονταν που δεν μιλούσαν. Ούτε κάθονταν εκεί που κάθονται οι μεγάλοι. Είχαν μια συστολή, μια ευλάβεια. Κοκκίνιζαν όταν μιλούσαν σε ένα μεγαλύτερο. Και αν μιλούσε κανένα παιδί άσχημα στους γονείς του, δεν θα έβγαινε στην αγορά από ντροπή. Και στο Άγιον Όρος, αν δεν είχε άσπρα γένια κανείς, δεν έμενε στο χώρο να ψάλει. Τώρα βλέπεις και δόκιμοι μαζεύονται και προδόκιμοι. Τέλος πάντων, αλλά τουλάχιστον να μάθουν να κινούνται με σεβασμό και βλάβεια. Και βλέπεις μαθητή της Αθωνιάδος να λέει στο σχολάρχη που είναι και δεσπότης: Άγιε σχολάρχα, θα μιλήσουμε ίσον προς ίσον. Εκεί φτάνουν. Και το κακό είναι που σου λέει: Γιατί τι είπα, δεν το καταλαβαίνω. Δεν λέει με συγχωρείτε, έχω ευλογία να πω ένα λογισμό. Μπορεί να είναι και ανοησία. Αλλά ένα και ένα, σαν να μην συμβαίνει τίποτε. Η γνώμη σου και η γνώμη μου, κατάλαβες. Αυτό το πνεύμα δυστυχώς μπήκε και στη πνευματική ζωή και στο μοναχισμό. Ακούς δόκιμους μοναχούς να λένε: Εγώ του το είπα του γέροντα, αλλά δεν με καταλαβαίνει. Επανελειμμένος του το είπα. Καλά, πώς το λες αυτό επανελειμμένος? Έτσι είναι σαν να λες: Δεν διορθώθηκε ο γέροντας. Γιατί, λέει, δεν μπορώ να εκφέρω τη γνώμη μου? Είναι να τεινάζεις στον αέρα με κάτι τέτοια. Και στο τέλος σου λέει: Στεναχωρήθηκες, με συγχωρείς. Να τον συγχωρήσω, όχι για αυτά που είπε, αλλά γιατί ανέβηκε το αίμα στο κεφάλι μου. Από το βιβλίο Πνευματική Αφύπνιση, Λόγοι Γ, Αγίου Παϊσίου.